με τον ίδιο ρυθμό που συμβαίνουν στο πρώτο χρόνο της ζωής του. Φανταστείτε λοιπόν ότι έχουμε ένα τρίγωνο. Στη μία του γωνία είναι το άτομο, στην άλλη του γωνία είναι η ουσία, η εξάρτηση ή οποιοδήποτε σύμπτωμα βίας και παραβατικής συμπεριφοράς και στην τρίτη του γωνία είναι η κοινωνικοπολιτισμική στιγμή που διανύουμε τώρα και που επιτρέπει, ανέχεται, επιτρέπει φαινόμενα βίας. Ο ρόλος του σχολείου κοινωνικοποιητικά είναι εξαιρετικά σημαντικός. Μπορώ να σας πω ότι είναι εξίσου σημαντικός όσο και να μάθει αυτό που λέμε γράμματα, να αποκτήσει την εγκύκλια παιδεία. Το άνοιγμα του σχολείου στην κοινωνία, η συνεργασία με συλλόγους, με φορείς του πολιτισμού, καθώς επίσης και με πνευματικούς ανθρώπους, μπορούν τελικά να συμβάλλουν ώστε να επιτευχθεί αυτός ο στόχος της εξάλειψης ή τουλάχιστον του περιορισμού της βίας, τόσο μέσα στο σχολείο όσο και γενικότερα. Μόνο κέρδος είναι, πιστέψτε με, η επαφή των παιδιών με τον πολιτιστικό πλούτο της Κορινθίας. Μου έκανε εντύπωση η αγνότητα των παιδιών. Και ας είναι κλεισμένα μέσα στις φυλακές για κάποια παράδοση.